Τώρα ήρθε η ώρα να βγάλουμε το καπέλο. Γιατί έφυγε ο καλύτερος άνθρωπος της χώρας αυτής. Είναι ότι ήμουν μια ιδέα υπεύθυνος για το χαμόγελο κάποιων συνανθρώπων. Σε ευχαριστώ. Εδώ τον είχα στο χέρι μου. Και ύστερα. Ύστερα είχα το χέρι μου εδώ στο μάτι. Μη με διακόπτεις! Νομίζω ότι λίγοι άνθρωποι χαίρομαι που συντοπήκατε έτσι αυθόρμητα, χωρίς να το πει κανένας, γιατί νομίζω ότι λίγοι άνθρωποι αγαπήθηκαν και λίγοι άνθρωποι θα αγαπηθούν σαν το Θανάση Βέγκο. Είναι ένας, λέω είναι γιατί δεν φεύγουν αυτοί οι άνθρωποι για μένα, έτσι τα λέει το μυαλό μου, δεν μπορώ να κάνω συντακτικό άλλο. Είναι ένας αληθινά καλός άνθρωπος. Και μαζί του μαζί φεύγει όλη αυτή η εποχή, γιατί ο Βέγκος προφήτευσε αυτό το άγχος που ερχόταν. Σε εκείνη την εποχή έτρεχε σε μια Αθήνα και σε μια Ελλάδα που πήγαινε αργά. Ήταν σαν να είδε όλη αυτή την Ελλάδα που ζούμε τώρα. Και σταμάτησε να τρέχει τώρα που τρέχουμε όλοι πια. Πάλεψε μόνος του, χρεοκόπησε πάρα πολλές φορές με τις ταινίες του. Όμως είχε μια σεμνότητα και μια ησυχία. Και τα έζησε όλα αυτά στο σπίτι του με την οικογένειά του, γιατί και η γυναίκα του και τα παιδιά του είναι της ίδιας ψυχικής λογικής. Όταν τον πρωτογνώρισα, του είχα ζητήσει να παίξει τον πατέρα μου σε μια σκηνή, σε ένα κάδρο πίσω. Πήγε ο πατέρα μου και ζωντάνευε μέσα στο. Ήταν το «Κάτι έχω να σας πω», παράσταση. Πήγα μέσα, το συνάντησα και θυμάμαι ότι όση ώρα μιλάγαμε, καθάρισε με το ενόπνευμα. Τον έχει γνωρίσει. Ναι. Ναι, ήθελε να προσφέρει συνέχεια. Θυμάμαι ότι είχε έρθει μια φορά στο θέατρο η συνάδελφος Μαρία Καναλοπούλου και ήθελε οπωσδήποτε να την κεράσει και του λέει «Με κέρασε ο Σκουρολιάκος, μα εμένα δεν θα μου κοστίσετε τίποτα». Ήθελα να πω ότι αυτό που αυθόρμητα έγινε, σηκωθήκατε όλοι, συνέβαινε σε όλες τις τιμητικές εκδηλώσεις. Δηλαδή, δεν υπήρχε περίπτωση να τιμάται ο Βέγκος και να μην σηκώνονται όλοι. Ο Βέγκος είναι η μεγαλύτερη λαϊκή μορφή που πέρασε. Και λαϊκούς ανθρώπους που πραγματικά να έχουν αγαπηθεί από τον κόσμο. Νομίζω ότι όλοι εμείς οι σημερινοί καλλιτέχνες δεν θα μπορέσουμε ούτε κάτι να κουμπίσουμε από αυτόν τον άνθρωπο. Είχαμε παίξει στους 10 μικρούς Μίτσους, θυμάμαι, είχε έρθει από τη Θεσσαλονίκη από το πρωί. Πέσαμε τη σκηνή αυτή απάνω που υποτίθεται γυρνούσαμε στον χρόνο. Έλα, σήκανε πάμε, να πάμε, πού να πάμε. Εσύ ποιος είσαι εσύ? Εγώ είμαι μεταγενέστερος. Και ο άλλος ο προγενέστερος που είναι? Ο Ηλίας ο Αντίχριστος που με έχει στήσει. 2 λεπτά είπε και λείπει μισό αιώνα. Λες είμαστε δεινόσαυροι. Δεν θα αργήσω, πάω μια βόλτα μου είπε και πέρασαν 50 χρόνια. Το βραχιόλι μου μέσα. Το βραχιόλι. Το βραχιόλι, ξέρω τι λέω. Είναι από τον Ηλία του 16ου. Το περίμενε. Το ξεχάσαν μέσα, δεν τον έβγαλε κανένας. Και γυρνούσαμε στον χρόνο πίσω και τον ξαναφέραμε στο παρόν. Θυμάμαι όλη τη σκηνή εκείνης της ημέρας και θυμάμαι όταν μπήκε μου λέει, να σου πω, μου λέει, μπορείς να κανονίσεις, μου λέει ο Χατζηχρήστος να μην μου τις ρίξει πάλι.
Του λέω, δεν νομίζω. Μου λέει, έφαγα πάρα πολύ ξύλο τότε. Έφαγα, μου λέει, πολύ ξύλο. Και θυμάμαι ότι ο Βέγκος ήταν... και το παράδειγμα που ο πατέρας μου μου έλεγε για να μην γίνω ηθοποιός. Του λέγα, θέλω να γίνω ηθοποιός. Μου λέει, εγώ ένα θα σου πω, μου λέει ο πατέρας μου. Ήμουνα στην Αθήνα και από το παράθυρο μου λέει, είδα να έκανε ο Βέγκος γύρισμα. Και έτρωγε, μου λέει, ξύλο κανονικό ο Βέγκος. Σκέψου τι έχεις να φας εσύ. Θέλω λοιπόν να τον αποχαιρετήσουμε όλη αυτόν τον άνθρωπο ξανά άλλη μια φορά και έτσι να μας δουν και στα σπίτια τους να σηκωθείτε όρθιοι, γιατί τέτοιοι άνθρωποι δεν θα περάσουν.